Minecraft. Όλοι το γνωρίζουμε, όλοι το αγαπήσαμε. Πλέον όμως, αν ψάξεις στο Twitch την κατηγορία Minecraft ελληνικά, βρίσκεις ένα μάτσο τίποτα. Και γενικότερα οι Έλληνες content creators πλέον αποτελούνται από άτομα που απευθύνονται αποκλειστικά σε πολύ νεαρό κοινό. Περνάω εκατομμύρια του Minecraft, αλλά έχω αιμορροίδες. Ανάμεσα όμως στην αναζήτησή μου για μικρούς Έλληνες YouTubers ή streamers, εντόπισα μερικά άτομα. Νομίζω είναι. Δεν το πιστεύω! Dale! Pobre curva, ya pierdone, ya che vede. Μπορείτε να μας κάνετε μια δήλωση. Πώς θα πήρατε τις εξετάσεις? Είμαστε από τον Αντένα. No! Hey! Και έτσι λοιπόν επικοινώνησα με αυτούς τους μελλοντικούς celebrities σαν και εμένα και τους πρότεινα να αρχίσουμε όλοι μαζί έναν small content creator SMP. Για καλή μου τύχη, άρεσε σε όλους η ιδέα και σήμερα βρισκόμαστε εδώ. Πατέρα! Γκάγκ! Βοήθεια! Τι γράφω! Πού εννοείται? Ευθεία. Ευθεία και... Πώς γίνεται να έχω περισσότερους followers από εσένα και να είναι immortal το Twitch μου 3 χρόνια? Επειδή είσαι γυναίκα. Ισχύει. Για να δούμε. Εγώ δεν στο έβρισκα. What? Τι? Το να βάζεις τέλειες και τόνους προτάσεις σου είναι σωστή γραμματική. Τελεία. Παραγωγικό. Α! Βοήθεια! Βοήθεια! Νικτώδια, σώσαμε. Αγάπη μου. Πού είσαι? Σπάει αράχνη blocks, τι είδα μόλις. Οκ. Σώσα. Βγάλε με. Κάτσε, το έχω. Γύρω. Σε λίγο θα πείτε ένα για να τίποτα σαν. Πάω τι αστείο. Ευχαριστώ που με είδατε, link στην περιγραφή. Bye!